Πολύ καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι. Εύχομαι να είστε καλά. Πριν από λίγα λεπτά παρακολουθούσα στο TikTok ένα βίντεο. Είναι ένας TikToker ο οποίος είναι Αμερικανός και ο άνθρωπος, να είναι καλά, πραγματικά είναι απίστευτος και είναι θησαυρός γνώσης. Παίρνει λοιπόν στα χέρια του το κινητό και προχωράει στην πόλη όπου διαμένει, και αυτό που είναι απίστευτο είναι ότι παντού κυριολεκτικά βλέπει συνεργεία τα οποία εργάζονται πυρετοδός και αλλάζουν την εικόνα των κτηρίων. Απίστευτο. Έτσι. Γι' αυτό και λέω στο εξώφυλλο και φυσικά και στον τίτλο ότι οι επικυρίαρχοι εξαφανίζουν τα πάντα στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Υπάρχει συγκεκριμένος λόγος που αυτό συμβαίνει κυρίως στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Γιατί δεν συμβαίνει κάπου αλλού? Συμβαίνει κι αλλού. Σας είχα πει πως όταν πήγα στη Βουδαπέστη είχα εντοπίσει κτίρια, όχι ένα, δεκάδες κτίρια, τα οποία είναι ελληνορωμαϊκής αρχιτεκτονικής, τεραστίων διαστάσεων. Θέλω λίγο να δώσετε βάση σε αυτό το τεραστίων διαστάσεων. Όταν λέω τεραστίων διαστάσεων, και θα επιμείνω σε αυτήν τη φράση, ακριβώς σαν την φωτογραφία που σας έχω βάλει τώρα στις οθόνες σας. Με μια υπενθύμηση όπως πάντα να κάνετε like και να κοινοποιήσετε αυτό το βίντεο με θέμα την Ταρτάρια, καθώς νομίζω ότι ζούμε πραγματικά σε απίστευτες στιγμές, σε απίστευτες εποχές και δεν το έχουμε καταλάβει. Κάντε μου λοιπόν μια χάρη και παρατηρήστε στην εν λόγω φωτογραφία το ύψος που έχει ο φυσιολογικός ο άνθρωπος, ο οποίος δείχνει να στηρίζεται στο βάθρο, ακριβώς δίπλα από τους κορινθιακού τύπου κύονες. Να απορεί κανείς τι μπορεί να έκαναν, ας πούμε, οι Αμερικανοί σε κεντρικούς σιδηροδρομικούς σταθμούς με κύονες κορινθιακού τύπου, και μάλιστα γιγαντιαίους, όπως μπορεί κάποιος να διαπιστώσει, πραγματικά γιγαντιαίους, έτσι. Και αν έχετε την απορία, γιατί βλέπω ήδη κάποια σχόλιά σας, φίλοι μου, στο live chat, αν έχετε την απορία, το ίδιο παρατήρησα στο Ελσίνκι, το ίδιο παρατήρησα και στην Νάπολη, το ίδιο παρατήρησα και στη Βουδαπέστη, στην οποία Βουδαπέστη δεν μπορώ να το πω διαφορετικά και να τοποθετηθώ διαφορετικά. Έπαθα σοκ. Πραγματικά το λέω. Αυτά που είχα αντικρίσει με άφησαν άφωνο. Κάποια στιγμή τις επόμενες ημέρες, έχετε λίγο το νου σας, θα χτυπήσετε δηλαδή το καμπανάκι σας, να έρχονται πάντα ειδοποιήσεις. Κάποια στιγμή τις επόμενες ημέρες θα σας δείξω ένα συντριβάνι, εντάξει, fountain, ένα συντριβάνι από τη Βουδαπέστη. Αν μπορώ καλά να θυμηθώ, απεικονίζεται ο Ποσειδώνας με 3 νύμφες, παύλα νεράιδες, νεράιδες του ύδατος, του νερού, και είναι απίστευτο ότι δεν μπορώ να πιστέψω το αφήγημα της Ευρώπης. Ότι αυτά χτίστηκαν από Ούγγρους, ή αν θέλετε κατασκευαστήκαν από Ούγγρους, τα κτίρια, και κατά επέκταση
και αυτό το συντριβάνι που σας λέω. Έλα τώρα ρε φίλε, δηλαδή πραγματικά οι Ούγγροι, δηλαδή, συγγνώμη που το λέω έτσι, δεν θέλω να ακούσω κάπως παράξενος, αλλά οι Ούγγροι κάτι άλλο παίζεται, ή κάποιοι άνθρωποι τέλος πάντων που δραστηριοποιήθηκαν στην Ουγγαρία, Ρωμαίοι, Έλληνες, Ρώσοι, Πολωνοί, τέκτονες, δεν ξέρω, είχαν στα χέρια τους μια απίστευτη, αστήρευτη πηγή γνώσεων, απίστευτη και αστήρευτη πηγή γνώσεων, δεν μπορώ αλλιώς να το χαρακτηρίσω, διαφορετικά δεν βρίσκω τα λόγια, παιδιά, πραγματικά το λέω, έτσι, να χτίσουν τέτοια τεχνουργήματα. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Δεν μπορούμε εμείς σήμερα. Δεν μπορούμε εμείς σήμερα. Έτσι. Δεν μπορούμε εμείς σήμερα. Και επαναλαμβάνω, αν κοιτάξετε σε αυτήν την φωτογραφία, μεταξύ έχω ένα πολύ ωραίο σχόλιο από τον κύριο Γεώργιο Τσικαλάκη, ο οποίος λέει ότι το κοινοβούλιο της Ουγγαρίας δίπλα στον Δούναβη, στη Βουδαπέστη, έχει ύψος 96 μέτρα και μήκος 190 μέτρα. Καλησπέρα κύριε Γιώργο, καλησπέρα και σε όλους τους φίλους του live chat, καλησπέρα σε όλη την Ελλάδα, καλησπέρα και σε όλους τους Έλληνες απανταχού όπου και αν βρίσκεστε. Ο Νίκανδρος Καρβέλας γράφει Μποντόρ, λέγεται νομίζω το συντριβάνι αυτό. Δεν ξέρω αν αναφέρει τον Νίκανδρος στο συγκεκριμένο το οποίο υπάρχει στη Βουδαπέστη. Το μόνο που έχω να πω, Νίκανδρε, είναι ότι πραγματικά πιστεύω ότι, δηλαδή, να σας πω κάτι, να το συγχωρήσω και να καταλάβω όταν λέμε για ελληνορωμαϊκό πολιτισμό, κουλτούρα και στυλ και όλα αυτά. Οι Ούγγροι και αυτοί το ίδιο, δηλαδή και αυτοί είχαν πέσει σε αυτήν την λούπα, ας πούμε, της αναγέννησης και του διαφωτισμού και μετά τι, το ξεχάσαμε, έτσι, και μάλιστα σε μια περίοδο που υποτίθεται, θα επιμένω σε αυτό, σε όλα μου τα βίντεο, αγαπητοί μου φίλοι, θα επιμένω σε αυτό, σε μια περίοδο που υποτίθεται ότι η Εκκλησία ήταν παντοδύναμη. Προσέξτε αυτό, η Εκκλησία ήταν παντοδύναμη. Το ίδιο και στην Αμερική, όπου πραγματικά θα σας ανεβάσω έτσι μόνο τιμή Σένεκεν. Τις επόμενες ημέρες το μεγάλης διάρκειας βίντεο αυτού του Αμερικανού, ο οποίος, επαναλαμβάνω, έχει γνώσεις, μπορεί και ξεχωρίζει ακριβώς όπως κάνω και εγώ αυτό που βλέπει. Και όντως απεικονίζει τον Ποσειδώνα σε μπρούντζινο άγαλμα, μου γράφει ο Νίκανδρος Καρβέλας, προφανώς και έχει πάει. Ναι, σε αυτό Γιάννη αναφέρομαι, να σε καλά Νίκανδρε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το σχόλιο σου και για την επιβεβαίωση. Προφανώς και έχει πάει ο Νίκανδρος. Τι γίνεται παιδιά, τι κάνουμε? Τι κάνουμε? Στην Αμερική υπάρχουν, λέει αυτός ο άνθρωπος, ολόκληρες εταιρείες. Αν έχετε το Θεό σας, προσέξτε λίγο τώρα τι συζητάμε σήμερα. Έχουμε 2025, έτσι. Όλη η ανθρωπότητα είναι στο πόδι με αυτά που συμβαίνουν φυσικά στην Παλαιστίνη και στην Ουκρανία και στην Αμερική, εντάξει, υπάρχουν συνεργεία παύλα Cruz. Λοιπόν, γελάω γιατί δεν υπάρχει. Τα οποία, προσέξτε λίγο τώρα τι σας λέω. Πού ζούμε ρε παιδιά? Αναλαμβάνουν, έλα τώρα ρε φίλε, αναλαμβάνουν να αλλάξουν το ύφος, το στυλ και το χρώμα των κτηρίων που θυμίζουν αυτό που αποκαλούμε πλέον μεταξύ μας, έτσι, ταρταριανή αρχιτεκτονική, ή αν θέλετε να το πούμε αρχιτεκτονική πριν τον 17ο-18ο αιώνα, για να μην μπερδεύεται και ο κόσμος και νομίζει πως αναφερόμαστε σε Ρώσους. Δεν αναφερόμαστε σε Ρώσους, έτσι. Όταν, να ξεχωρίσω κάτι, όταν αναφερόμαστε σε αυτό που λέμε, ας πούμε, ταρτάρια, δεν έχει καμία σχέση φυσικά με όλα αυτά τα περί Ρωσίας και ούτω καθεξής, καμία σχέση, καθώς ξέρουμε ότι δεν έχει βρεθεί κυριλικό αλφάβητο στις Ηνωμένες Πολιτείες και στα σύμβολα αυτά. Απέναντίας
Όμως έχουμε αυτά εδώ, τα οποία είναι, προσέξτε, σε κεντρικό σιδηροδρομικό σταθμό της Νέας Υόρκης, η φωτογραφία που βλέπετε τώρα μπροστά σας, και μπορώ να εικάσω, είμαι καλός στο να εικάζω, ότι εκείνο εκεί το βάθρο που βλέπετε που στηρίζει, που είναι ο άνθρωπος με τα μαύρα αριστερά από μένα, και στέκεται κάπως έτσι όρθιος. Λοιπόν, εκείνο εκεί το βάθρο δίπλα του μπορώ να εικάσω ότι πρέπει να ζυγίζει πολλούς τόνους. Μόνο εκείνο. Δεν χρειάζεται φυσικά να μιλήσουμε και για το υπόλοιπο, και δεν χρειάζεται φυσικά να μιλήσουμε για αυτήν την τεράστια τη θύρα, το υπέρθυρο, το πώς δημιουργήθηκε. Έτσι. Πώς δημιουργήθηκε. Ποιοι το φτιάξανε. Και θα γελάσετε φυσικά τώρα μαζί μου, εννοείται, ότι όπως μου γράφε και ένας φίλος στο Facebook, ότι εντάξει, πέρασαν το παραμύθι, την παπάντζα με τον πυλό, ότι στις Expo, το θυμόσαστε αυτό με τα Expo που είχαμε κάνει, θα τα ανεβάσω ξανά κάποια στιγμή στο μέλλον, να είμαστε γεροί. Λοιπόν, είχαμε καλύψει τις διεθνείς εκθέσεις και μου λέει ένας φίλος στο Facebook ότι αδερφέ, θετικέ, αν αυτά ήταν από πυλό, ο πυλός όταν βρέχεται τι παθαίνει, μου είπε. Λέει, δουλεύω στις οικοδομές τόσα χρόνια και σας έχω υποσχεθεί, θα διαβάσω μια μέρα αυτά που μου έστειλε σε προσωπικό μήνυμα. Λοιπόν, ο πυλός θα έπρεπε λογικά να χαλάσει τόσα χρόνια. Βροχή. Έλατε όμως που ο πυλός δεν χάλασε ποτέ. Απέναντίας φρόντισαν οι ίδιοι, και έχει σημασία αυτό, έτσι, οι ίδιοι οι Αμερικανοί, ή αν θέλετε οι ίδιοι οι νέο-Αμερικανοί, οι νεοέπικοι Αμερικανοί, φρόντισαν να τα γκρεμίσουν όλα ή να τα βάλουν φωτιά. Γι' αυτό, αν θυμόσαστε, γίνανε και αυτές οι μεγάλες φωτιές, The Great Fires, και στο Σικάγο που είχαν γίνει, και οι σεισμοί φυσικά στην Καλιφόρνια και το καθεξής. Όλα αυτά που κάθονται τόσο περίφημα και υποβοηθητικά αυτής της τεράστιας συνωμοσίας που έχει γίνει ειδικότερα στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, και είναι να απορεί κανείς, λες, είναι δυνατόν? Γιατί πιστεύετε? Θέλω απάντηση σε αυτό. Σας παρακαλώ πολύ, αφιερώστε 2 λεπτά να μου γράψετε κάτω από το βίντεο ένα σχόλιο. 2 λεπτά. Γιατί συγκεκριμένα? Κάνω πάντα τις σωστές ερωτήσεις. Γιατί συγκεκριμένα στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής υπάρχει τέτοιος τεράστιος πυρετός αλλαγής της πρόσωψης και της όψης και της εμφάνισης και του χρώματος και του στυλ των κτηρίων? Αυτό που είναι εντυπωσιακό και αναφέρει ο Αμερικανός στο βίντεο είναι ότι δηλαδή δεν υπάρχει, είναι τόσα πολλά τα κοιμήλια που παιδιά δεν υπάρχει. Να σας το πω όσο πιο απλά μπορώ. Καταστρέφουν από την ημέρα που πάτησαν το πόδι τους στην Αμερική, αυτοί που τα καταστρέφουν, από την ημέρα που πάτησαν το πόδι τους. Και είναι τόσα πολλά, μα τόσα πολλά, που ο τύπος περπατούσε, παιδιά, προσέξτε. Ο τύπος περπατούσε και έβρισκε γλάστρες, οι οποίες τις αναγνώρισα και εγώ και αυτός. Και λέει, αυτές οι γλάστρες που είχαν επάνω επένδυση με άνδρο και άλλα μοτίβα αρχαιοελληνικού τύπου, λέει, αυτές οι γλάστρες δεν είναι δικές μας.
Τώρα δεν μιλάμε όμως για γλάστρες. Έτσι. Φανταστείτε γλάστρες τύπου υδρία. Έτσι. 30-40 περίπου, ίσως και παραπάνω, 50 εκατοστά. Έτσι. Μεγάλες. Και τις καταλαβαίνεις από το χρώμα, από την τέχνη, από τον τρόπο που τις έχει φτιάξει ο μάστορας, ότι αυτά δεν τα έκανε ούτε Ολλανδός άπικος, ούτε Γερμανός άπικος, ούτε Άγγλος άπικος, ούτε Μαύρος, ούτε Ινδιάνος, ούτε κανένας. Έτσι. Και έχω σκοπό, επαναλαμβάνω, σε επόμενη μου εκπομπή, να είμαι λίγο και πιο έτοιμος, να σας δείξω όλο το βιντεάκι και θα σοκαριστείτε. Θέλω να κάνετε κοινοποίηση σήμερα αυτή την εκπομπή, όπου πιστεύετε ότι ο κόσμος ασχολείται με την Ταρτάρεκ ή με την ιστορία, έτσι, και θέλει να μας πει και αυτό στην άποψή του, αλλά για σκεφτείτε λιγάκι. Γιατί αυτός ο αγώνας να κρύψουν όλα αυτά τα κτίρια, τα οποία κτίρια, επαναλαμβάνω, πολλές φορές καταλαβαίνεις ότι ήταν παλαιότερα αρχαίοι ναοί. Υπάρχει και η θεωρία ότι οι σιδηροδρομικοί σταθμοί, όπως το Ελσίνκι και στη Νέα Υόρκη που βλέπετε τώρα μπροστά σας στις οθόνες σας, ότι δεν ήταν εξ αρχής σιδηροδρομικοί σταθμοί. Ότι ήτανε τι? Ναοί. Και εξάλλου φαίνεται. Έτσι. Ναι. Θεωρίες συνωμοσίας. Όταν τελειώνω τις εκπομπές και τις επεξεργάζομαι κάποιες μέσω AI, πάντα γράφει ότι ο θετικός, έτσι, αλίμονο, το βίντεο αφορά αμφιλεγόμενες θεωρίες, θεωρίες συνωμοσίας και ανυποστήρικτες θεωρίες. Εντάξει, οκ. Έτσι. Εμείς είμαστε όλοι, δηλαδή, εδώ στην Ελλάδα, εμείς που διαβάζουμε ιστορία και ξέρουμε την ιστορία και ξέρουμε και την τέχνη μας, έτσι, είμαστε όλοι χαζοί. Έτσι. Λοιπόν, Γιάννη, καλησπέρα. Το πλάστερ που λένε είναι ο γύψος, όχι ο πυλός. Μπράβο. Πολύ σωστή αυτή η διόρθωση. Μου το έχει ξαναγράψει κι άλλος φίλος. Ακόμα και ο γύψος να είναι, έτσι, συγγνώμη για το πυλός που ανέφερα πριν, γύψος, ακόμα και ο γύψος, μου έγραφε αυτός ο φίλος στο Facebook ότι, παιδιά, δεν υπάρχει. Διαβρώνεται. Επιδέχεται με τα χρόνια διάβρωση. Και αν αυτά τα κτίρια ήταν 200, εντάξει, και 300 και βάλε ετών, και ποιος ξέρει από πότε είναι εκεί, τότε δημιουργείται μια πραγματική χρονοβόμβα, μέχρι κάποια στιγμή, εγώ έκανα τη δουλειά μου, έτσι, μέχρι στιγμής, να αποκαλυφθούν κι άλλα. Μέχρι κάποια στιγμή δεν γίνεται. Θα αποκαλυφθούν πολλά περισσότερα. Έχουμε βγάλει ήδη πολλά συμπεράσματα. Σας έλεγα πριν λίγο ότι αυτή η σιδηροδρομική σταθμή ήταν ναή. Γιατί δεν γίνεται. Το ίδιο είδα στο Ελσίνκι, και μάλιστα έξω από τον σταθμό υπάρχουν 4 τεράστιοι, παιδιά, δεν υπάρχει, τεράστιοι, με σπαθιά έτσι εδώ, φοράνε κουκούλα, χούντι, ωραία, έχουν σπαθιά εδώ, σας τα έχω δείξει παλαιότερα στην κοινότητα. Έχουν σπαθιά και είναι έτσι κάτω, πολύ σοβαροί, δείχνουν μοναχοί, ναΐτες, τέκτονες, γνώστες, μύστες, αλλά τους λες και σκοτεινούς, Dark Sith. Τους λες και σκοτεινούς, δεν τους χαρακτηρίζεις, δεν τους λες, ας το πούμε έτσι, καλά παιδιά. Εντάξει, δεν τους λες και καλά παιδιά. Αναφέρομαι στο σταθμό του Ελσίνκι. Και μαντέψτε που αλλού υπήρχε σταθμός με χαλκό στην κορυφή, μπρόντζινα γάλματα, έτσι,
Το έχουμε. Ελληνορωμαϊκό ρυθμό και ούτω καθεξής. Πού πιστεύετε? Πού? Σε σιδηροδρομικό σταθμό πάλι. Πού όμως? Και ήταν μπροστά στα μάτια μου και είχε και ερμή. Έτσι. Πού? Στο Χάγκεν, στην πόλη που μεγάλωσα και μέχρι και σήμερα στέκεται εκεί. Θα σας το δείξω σε επόμενο μου βίντεο που θα αφιερώσω στο Χάγκεν, στην πόλη που μεγάλωσα, στην Βεσφαλία, στη Γερμανία. Δεν υπάρχει. Και τι έχουν κάνει? Προσέξτε το αυτό και αν θέλετε το πιστεύετε. Δίπλα ακριβώς από τον αρχαίο ναό, γιατί προφανώς ναός ήταν, που τον έκαναν σταθμό. Παιδιά, μιλάμε για παγκόσμια πλεκτάνη. Δεν κάνω πλάκα. Αν έκανα πλάκα δεν υπήρχε περίπτωση καν να ασχοληθώ με όλα αυτά. Μιλάμε για παγκόσμια πλεκτάνη. Όλους τους ναούς, έτσι, τους έχουν μετατρέψει σε σιδηροδρομικούς σταθμούς. Και μάλιστα, ακούστε και αυτό το φοβερό που πήγα να πω πριν, δίπλα ακριβώς από τον σιδηροδρομικό σταθμό υπάρχει ένα McDonald's, εντάξει, που οι Γερμανοί το λένε αλλιώς, εντάξει, McDonald's, ωραία, το οποίο ακριβώς από μπροστά του έχει αρχές ελληνορωμαϊκές κολόνες, παυλακίονες. Θα σας τα δείξω, που πέραν πάσης αμφιβολίας είναι από την προηγούμενη ακριβώς εποχή που ζήσαμε. Θα έλεγα την ελληνορωμαϊκή εποχή. Δηλαδή, κάντε μια παύση. Υπάρχει δηλαδή η τέχνη της Γερμανίας, π.χ. του 17ου-18ου αιώνα, ωραία, και πριν δεν υπάρχει τίποτα. Τίποτα. Μπορούμε να πούμε ότι από τον 2ο αιώνα π.Χ. μέχρι και τον 16ο, 17ο, 18ο, 19ο αιώνα ενδεχομένως, το μόνο που υπάρχει είναι ελληνορωμαϊκός πολιτισμός. Σε ολόκληρη, να μην πω την Ευρώπη, την Ιφίλιο. Αυτά φτάνουν μέχρι την Αυστραλία, μέχρι τη Νέα Ζηλανδία. Δεν αστείευομαι. Θα σας τα δείξω. Να υπενθυμίσω να κάνετε like, εντάξει, για να μπορέσουν και άλλοι φίλοι να δουν αυτή την εκπομπή, όχι μόνο εσείς, και άλλοι φίλοι. Εγγραφή στο κανάλι αν με βλέπετε πρώτη φορά και φυσικά να χτυπήσετε το καμπανάκι σας. Επαναλαμβάνω ότι υπάρχουν σε όλο τον κόσμο, όπου και να πάτε, στοιχεία που αποδεικνύουν ελληνορωμαϊκό πολιτισμό και επιρροή. Πριν. Δηλαδή, είναι λες και πριν τον 17ο, 18ο, 19ο αιώνα, μέχρι και το τέλος του 19ου αιώνα, λες και πάνω στον πλανήτη δεν υπήρχε τίποτα, ούτε γραμμάριο από άλλον πολιτισμό παρά μόνο ελληνορωμαϊκός. Φυσικά με τις γνωστές εξαιρέσεις τύπου γοτθικά, τύπου κέλτικα, εντάξει, όλα αυτά ας πούμε. Άκρος εντυπωσιακό. Θα επιμείνω για όσους μπήκατε αυτή τη στιγμή. Καλησπερίζω τους φίλους στο live chat, την Έφη, τον Δημήτρη, τον Παναγιώτη, τον Κυριάκο, τον Αντώνη, τον Gio Metalhead, τον Λίμπρα, τον Πρέμο, την Ρουσκάκη, την Ευαγγελία την Κόκαλη, τον Ποσειδόνιο, και όλους τους φίλους, τον Νίκανδρο που ανέφερα πιο πριν, τον κύριο Γιώργο τον Τσικαλάκη και όλους τους υπόλοιπους που έχετε τώρα συνδεθεί, Καρτιέρ. Εύχομαι να σας ανέφερα όλους. Αν κάποιον παρέλειψα, με συγχωρείτε, είστε πάρα πολύ μέσα. Ο Ιωσήφ, ο Βλαδίμηρος, πάρα πολλά άτομα. Καλησπέρα παιδιά. Θα επιμείνω και θα σας δείξω σε επόμενη εκπομπή αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος προχωρώντας, προσέξτε τι σας λέω, είναι σοκαριστικά αυτά που καταγγέλει. Προχωράει και δείχνει συνεργεία τα οποία είναι ειδικά εντεταλμένα από ποιον?
να κάνουν τις εν λόγω αλλαγές, παύλα, μετατροπές, παύλα, ανακαινήσεις στα ήδη υπάρχοντα κτίρια που τα βρήκαν οι Αμερικανοί έπικοι ήδη εκεί. Γι' αυτό δεν μου αρέσει αυτό το παραμύθι που λένε οι Ευρωπαίοι, ότι μια ολόκληρη ήπειρο δεν μπόρεσαν να την απικήσουν ούτε οι αρχαίοι Έλληνες, ούτε οι αρχαίοι Ρωμαίοι, ούτε οι αρχαίοι Ήβυρες, ούτε οι αρχαίοι Ιρλανδοί, ούτε οι αρχαίοι Βάικινγκς, ούτε οι αρχαίοι Βρετανοί, ούτε οι αρχαίοι Αιγύπτιοι, ούτε οι Φοίνικες, που οι Αιγύπτιοι από εκεί είχαν έρθει. Από τη μέση του Ατλαντικού. Να λέμε τώρα. Δεν ξέραν ότι απέναντι ακριβώς είναι η Αμερική, αφού από εκεί είχαν έρθει. Από εκεί είχαν έρθει οι πρόγονοι τους. Τι δεν ξέρανε? Δεν ξέραν ότι απέναντι ακριβώς από τη μέση που κατοικούσανε, τη μέση του ωκεανού. Εντάξει, δεν θέλω να πω Ατλαντίδα. Τα νησιά που βρίσκονταν στη μέση του Ατλαντικού ωκεανού. Δεν ξέραν ότι απέναντι, αφού ήταν δίπλα. Δίπλα. Πριν βυθιστούν όλα αυτά. Εντάξει, και οι Αιγύπτιοι, όπως αναφέρουν φυσικά, τα είχαν κρατήσει όλα τα αρχεία και ξέρανε πάρα πολύ καλά τι υπήρχε και τι δεν υπήρχε. Εντάξει, στην αντίπερα όχθη. Εντάξει. Και θα πω κάτι ακόμα, γιατί βλέπω μια κυρία που μου γράφει για την αναγέννηση. Αυτά εδώ δεν είναι αναγεννησιακά, συγγνώμη. Εντάξει, αυτά εδώ δεν είμαι χαζός. Δόξα τω Θεώ, να είμαι καλά, έχω περίπου πλέον 7 βιβλιοθήκες τεράστιες. Εντάξει. Αυτά εδώ δεν μπορούν απλά να χαρακτηριστούν αναγεννησιακά. Αυτά εδώ είναι γιγάντια. Είναι τιτάνια έργα, τα οποία εμείς σήμερα, οι απόγονοι της αναγέννησης, δεν μπορούμε να τα φτιάξουμε. Έτσι, κυρία Φούλη, γιατί γράφει, απευθύνομαι σε όλους, διαβάστε περί αναγέννησης τουλάχιστον. Όσα και να διαβάσουμε περί αναγέννησης, ακόμα και αν γίνουμε οι καλύτεροι πληρωμένοι αρχιτέκτονες στον κόσμο, και μάλιστα με κεφάλαιο, εγώ θα πω 20 εκατομμυρίων, τέτοια κτίρια δεν μπορούμε να σηκώσουμε σήμερα. Εμείς. Δεν υπάρχει αυτή η ικανότητα. Πάρα πολύ απλά. Δεν υπάρχει. Αλλά είναι εντυπωσιακό. Εφόσον τα αλλάζουν τα κτίρια, μορφή και πολλές φορές και χρώμα, που υπάρχει το τούβλο, το κόκκινο, έτσι, το οποίο είναι πολύ χαρακτηριστικό, και μάλιστα αυτό που λέει στο βίντεο ο άνθρωπος είναι απίστευτο. Κάτι το κοινοποίηση. Λέει ότι τα σημεία, ας πούμε, που έχουν τόξα, έτσι, τα κλείνουν σιγά σιγά με τζάμια. Δεν υπήρχαν τζάμια. Δεν υπήρχαν τζάμια στα κτίρια. Εντάξει. Και λέει ότι αυτό το πράγμα που βλέπει τώρα συμβαίνει καθημερινά. Και μάλιστα, παιδιά, δεν είναι ψεύτης, θα σας το δείξω. Θα σας το δείξω και θα κλείσουν στόματα. Δείχνει εκείνη την ώρα ένα συνεργείο, εκείνη την ώρα, το οποίο δουλεύει πυρετοδός και πάει και κάνει εγκατάσταση, εντάξει, η αλοπίνακα τζαμιού σε ένα από τα πάρα πολλά τόξα, και υποστηρίζει αυτός ο Αμερικανός ότι αυτά όλα τα κτίρια ήταν ναϊκά κτίρια, εντάξει, και ήταν ανοιχτά. Ανοιχτά πριν προβούνε οι νεοέπικοι Αμερικανοί στην αλλαγή, αν θέλετε, της λειτουργίας τους. Εντάξει, αλλαγή στη λειτουργία τους. Οπότε ναι, όλα ωραία, όλα καλά αυτά που μας τσαμπουνάνε κάποιοι για αναγέννηση. Κανείς δεν μας είχε πει όμως τι ήταν η αναγέννηση πραγματικά, τι δημιούργησε αυτή την παγκόσμια μυητική, μυσταγωγική φλόγα, τι ξύπνησε ξαφνικά τους ανθρώπους από το λιθαργό και άρχισαν να χτίζουν σαν παλαβή τέτοια κτίρια. Τι έγινε? Είχαμε την
πνευματική επιστροφή, αναγέννηση κάποιου θεού από το ελληνικό πάνθεο και δεν το καταλάβαμε. Εντάξει. Αυτά έχω να σας πω. Εσείς κάντε εγγραφή, χτυπήστε το καμπανάκι σας για το επόμενο βίντεο που θα ανεβάσω, όπου θα σας δείξω, μακάρι να μπορέσω να το κάνω επεξεργασία και να ανέβει έτσι σε 16:9 ολόκληρο, να το δείτε. Αν δεν μπορέσω έτσι, θα σας το δείξω από το κινητό του, μια χαρά θα φανεί. Και θα σας δείξω όλα τα κτίρια που δείχνει και μάλιστα αυτά τα οποία τα δουλεύουν και τα επεξεργάζονται τώρα και τα αλλάζουν γελιωδώς όψη, για να μην μπορεί ο κόσμος να καταλαβαίνει και να ξεχωρίζει περί τίνος πρόκειται. Αλλά σας είπα, υπάρχει κίνημα, υπάρχει αναγέννηση, υπάρχει ο σπόρος έχει πέσει, τελείωσε, ο σπόρος έχει πέσει. Είναι ζήτημα χρόνου πότε θα αρχίσουν να κοινοποιούν περισσότερο οι άνθρωποι τις εκπομπές μου και να βλέπουν πιο πυρετωδώς τα βίντεο μου για την Ταρτάρια, και φυσικά μόνοι τους και μόνοι σας μπορείτε να κάνετε ταξίδια και ιδίως όμαση να διαπιστώσετε αυτά τα οποία σας λέω. Για παράδειγμα, κάντε ταξίδι στη Βουδαπέστη, κάντε ταξίδι στο Ελσίνκι, και αυτά που σας λέω θα τα δείτε όλα με τα ίδια σας τα μάτια. Δεν έχω να πω για σήμερα κάτι παραπάνω, εκτός από ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσασταν ξανά μαζί μου σε αυτή την εκπομπή. Όπως πάντα, σε φιλικά σας πρόσωπα μέσω WhatsApp, Viber ή και Gmail, ό,τι σας βολεύει, Messenger, μπορείτε να κάνετε κοινοποίηση σε αυτήν την εκπομπή. Και δύο τελευταία πράγματα, ένα like και ένα σχόλιο κάτω από το βίντεο, για αν θέλετε ακόμα και διάλογο μεταξύ σας, μη και να αμφισβητήσετε αυτά που λέω, αν και νομίζω πως δεν χωράει αμφιβολία. Όταν επιβεβαιώνουν αρχιτέκτονες και πολιτικοί μηχανικοί και μου λένε ότι όντως, αδερφέ, δεν μπορώ ούτε με 10 εκατομμύρια να χτίσω έτσι, τελείωσε. Αυτό και μόνο μου αρκεί και με επιβεβαιώνει και κοιμάμαι ήσυχος και ξέρω ότι βρίσκομαι στη σωστή κατεύθυνση και οδό. Από μένα ένα όμορφο Παρασκευό Σαββατοκύριακο και εύχομαι να είσαστε όλοι καλά. Γεια σας και τα λέμε φυσικά σε επόμενη εκπομπή. Καλή συνέχεια.